Με τους γενικούς και επίτιμους προξένους στη Θεσσαλονίκη συναντήθηκαν το μεσημέρι της Δευτέρας ο Υπουργός Εξωτερικών Γιώργος Γεραπετρίτης και ο Υφυπουργός Εσωτερικών αρμόδιος για θέματα Μακεδονίας Τράκης Κωνσταντίνος Γιουλέκας. Πράγματι, αυτό που ξεκινήσαμε θα το συνεχίσουμε, γιατί πάνω απ' όλα, όπως σας είπα, το σημαντικό για μας είναι η Μακεδονία και η Θράκη να μην είναι μόνο μια περιφέρεια της Ελλάδος, κάποιες περιφέρειες Ελλάδος, να είναι ουσιαστικά οι περιφέρειες της Ευρώπης μέσα από την οποία περνά η πύλη από την Ασία προς την Ευρώπη, είναι οι πύλες εισόδου της χώρας μας προς τη μεγάλη ευρωπαϊκή οικογένεια των 27 κρατών μελών. Ο κύριος Γεραπετρίτης στο χαιρετισμό του ανέφερε πως είναι ιδιαίτερη τιμή για τον ίδιο να έχει συνάντηση με τους εκπροσώπους φίλων και συμμάχων χωρών. Είπε πως η Θεσσαλονίκη έχει έναν σημαντικό ρόλο όχι μόνο για την Ελλάδα αλλά και για την ευρύτερη περιοχή. Επεσήμανε πως τα τελευταία 5 χρόνια έχουν γίνει τεράστια έργα αναβάθμισης ώστε η Θεσσαλονίκη αλλά και η Βόρειος Ελλάδα να φύγουν από την υποβάθμιση όπου βρίσκονταν τις τελευταίες δεκαετίες. Αυτά τα έργα, είπε χαρακτηριστικά, βρίσκονται σε εξέλιξη και θα ολοκληρωθούν τα επόμενα χρόνια. Προς τους ξένους διπλωμάτες απευθυνόμενος, ο κύριος Γεραπετρίτης τόνισε πως είναι σημαντικό που είναι στην Θεσσαλονίκη για να συναντήσει τους εκπροσώπους των φίλων κρατών, για να αναδείξει και τη σημασία της Θεσσαλονίκης όχι μόνο ως κόμβου για την Ελλάδα, αλλά κυρίως για την ευρύτερη περιφέρεια και για την Ευρώπη και για τον κόσμο. Ψηλός συμβολισμός είναι ότι η Βόρεια Ελλάδα και η Θεσσαλονίκη αποτελεί άμεση και μείζωνα προτεραιότητα της κυβέρνησης, αποτελεί όμως και την ατμομηχανή της Ελλάδας. Η Θεσσαλονίκη, η Βόρεια Ελλάδα, βρίσκεται ακριβώς στο μετέχμιο Ανατολής Δύσης, Βορράς Νότου. Για τη χώρα μας έχει ένα σημαντικό γεωπολιτικό αποτύπωμα. Επιθυμία μας είναι να καταστεί η Θεσσαλονίκη και η Βόρεια Ελλάδα ένας πραγματικός κόμβος, κόμβος εμπορίου, κόμβος τουρισμού, κόμβος πολιτισμού, ο οποίος θα ενώσει την ευρύτερη περιοχή των Βαλκανίων, την κεντρική και την βόρεια Ευρώπη, θα ενώσει τη Μέση Ανατολή, θα ενώσει όλη τη Μεσόγειο. Στη συνέχεια αναφέρθηκε στη σημασία που δίνει η ελληνική κυβέρνηση στη Θεσσαλονίκη, τη Μακεδονία και τη Θράκη. Μεταξύ άλλων υπογράμμισε πως την τελευταία πενταετία έχουν υπάρξει τεράστια έργα αναβάθμισης. Έργα τα οποία είναι σε εξέλιξη και θα ολοκληρωθούν τα επόμενα αμέσως χρόνια. Θα δημιουργήσουν, όπως είπε, όμως και τις συνθήκες εκείνες, ώστε να γίνει η Θεσσαλονίκη ένας πραγματικός κόμβος, ένας κόμβος εμπορικός, τουριστικός, ενεργειακός για την περιοχή μας, για την Ευρώπη. Στο παρελθόν είπε πως υπήρξε σαν ορισμένα ζητήματα σε σχέση με την ποιότητα της παροχής υπηρεσιών στις πύλες εισόδου και εξόδου, κυρίως στη Βόρεια Ελλάδα, με ορισμένες γραφειοκρατικές δυσκολίες, με καθυστερήσεις, κυρίως όμως λόγω της έλλειψης προσωπικού και υποδομών. Τόνισε χαρακτηριστικά πως πλέον στο Υπουργείο Εξωτερικών βρίσκονται σε μία φάση κατά την οποία προσπαθούν να ενισχύσουν αφενός το προσωπικό το οποίο υπηρετεί σε συνεργασία και με την ελληνική αστυνομία, αλλά και να βελτιωθούν κυρίως οι ψηφιακές υποδομές του Υπουργείου Εξωτερικών. Στόχος του Υπουργείου να αναβαθμίσουν σημαντικά την παροχή αυτών των υπηρεσιών, καθιστώντας τις περισσότερες από τις συναλλαγές ψηφιακές και περιορίζοντας τον χρόνο αναμονής και διεκπεραίωσης όλων αυτών των υπηρεσιών. Τα προγράμματα αυτά είναι σε εξέλιξη, αναμένεται να ολοκληρωθούν το επόμενο διάστημα. Από πλευράς του, ο Κωνσταντίνος Γιουλέκας είπε πως προσεκάλεσε τον Υπουργό Εξωτερικών στη Θεσσαλονίκη ώστε να συζητήσει με τους ξένους διπλωμάτες για τη Θεσσαλονίκη και τη Βόρεια Ελλάδα και τις ιδιαιτερότητες και τις ευαισθησίες της περιοχής.